Το Γιώργο το συναντήσαμε στο πλοίο ταξιδεύοντας προς Σκόπελο. Πιάνει δουλειά στην κουζίνα ξενοδοχείου. Σε λίγο θα του δείξει. Κονιά, θα γίνει φλαβέ και μετά με γρασάκι με γρασάρι. Πάμε. Ξεκίνησα από την Πάτρα, με κάλεσε ο καθηγητής μου από το ΙΕΚ και είναι μια ευκαιρία για μένα να εξελιχθώ μαγειρικά, να αποκτήσω γνώσεις και να δώσω τον καλύτερο μου εαυτό. Στην Πάτρα δουλεύουμε τους 2 πρώτους μήνες και μετά πέφτει δουλειά γιατί είναι φοιτητούπολη, οι φοιτητές φεύγουν και θα είμαι εδώ πέρα μέχρι το Σεπτέμβριο αν όλα πάνε καλά. Σε λίγο είναι έτοιμο, έχει πάρει το ραβάκι του κουνέκι από πάνω να πάρει και την άλλη πλευρά και κατευθείαν μετά θα του σερβίρει στο πιάτο. Η φετινή χρονιά πιστεύω ότι θα είναι καλύτερη από την περσινή, γιατί έχουν μεσολαβήσει όλοι οι παράγοντες και εμείς οι ίδιοι οι σεφ να προβάλλουμε λίγο την ελληνική κουζίνα στην Ευρώπη, γιατί δεν είναι αναγνωρίσιμο όσο έπρεπε. Είχαμε απορροφηθεί όλοι σε άλλες κουζίνες και αυτό το πράγμα πιστεύω ότι θα φέρει κόσμο. Σίγουρα έχουν γίνει πολλές προσφορές με οικονομικότερες τιμές. Ενδεικτικά εδώ στα ξενοδοχεία μας, οι πελάτες μας με μίνιμουμ 4 διανυκτερεύσεις έχουν δωρεάν ακτοπλοϊκά εισιτήρια από εμάς. Η Σκόπελος είναι ένας οικονομικός ή ένας εντός εισαγωγικών ακριβώς προορισμός ελληνικός? Όχι, ακριβώς δεν είναι. Είναι ένας οικονομικός νομίζω πια προορισμός για τις διακοπές και των Ελλήνων και των ξένων τουριστών. Η Μαράικα από την Ολλανδία αγάπησε και έμεινε μόνιμα στη Σκόπελο. Με τον άντρα της καλλιεργούν δαμάσκηνα. Διακοπές ήρθα εδώ και έμεινα. Μ' άρεσε. Κάναμε κι εμείς το πάνω να την κρατήσουμε. Μην νομίζεις, είναι δύσκολες αυτές οι γυναίκες εκεί οι βόρειες. Το κυριότερο ήταν η γλώσσα, γιατί εμείς για να μιλήσουμε χρησιμοποιούσαμε 4 γλώσσες. Δηλαδή, αν μιλούσαμε φριζικά, ολλανδικά, ελληνικά, αγγλικά, γερμανικά, για να συνοηθούμε μεταξύ μας. Το δαμάσκηνο ήταν ένα προϊόν στη Σκόπελο το οποίο έχει θρέψει πολλές οικογένειες. Κάποια στιγμή, ίσως λόγω του τουρισμού, ίσως ο κόσμος βαρέθηκε να κάνει τις καλλιέργειες αυτές, παραλίγο να εκλείψει από τη Σκόπελο. Και σιγά σιγά έχουμε φτάσει στο σημείο να έχουμε 2.500 δέντρα και όπως θα βλέπετε είναι στα παιδιά μας. Δηλαδή εγώ δεν έχω 3 παιδιά, έχω 2.503 παιδιά. Αυτά είναι τα αποξηρανμένα δαμάσκηνά μας, τα οποία εκτός από πάρα πολύ νόστιμα είναι και πάρα πολύ υγιεινά. Η Ολλανδία σας λείπει? Η Ολλανδία δεν μου λείπει, οι δικοί μου λείπουν. Προτιμάτε Ελλάδα? Τώρα αφού έχω την οικογένεια μου εδώ, ναι. Η Μαράικα δεν είναι η μόνη ξένη που καταστάθηκε μόνιμα στο νησί. Την ακολούθησαν η Χέδερ από την Αγγλία, που ψάχνει μονοπάτια, η Νανά από την Νορβηγία, η οποία είναι τουριστική πράκτορας, και η Τζίλ από τις Ηνωμένες Πολιτείες, που έχει εργαστήριο τέχνης. I found the paths when I was out walking, and I couldn't believe it. Sometimes I looked on the ground and saw these beautiful, beautiful stones. And I saw they were in a straight line, and I thought, oh, this is strange, this must be man-made. And so I started to follow them. I found, I think, probably about 50, 60 pieces of Calderimi. A bit like a jigsaw puzzle, because the bulldozer has gone straight through a lot of the pieces. But if you piece them all together, you could probably walk from here. Well, you can walk from here to Panama. I'm from Kent in England. It's called the Garden of England, in fact. It's where they grow a lot of hops for the beer. And it's very much country. That's how I grew up, in the countryside. And when I got sent here to work, it kind of reminded me of my childhood. Ήμουν το πρώτη
Ένα γιος από την Νορβηγία που ήρθε εδώ και από 83 εδώ θα είμαι. Εγώ δεν λείπει η Νορβηγία, δεν πάει η Νορβηγία. Εδώ είναι το σπίτι μου, εδώ μένω και το πιο πολύ εδώ το πρασινάδα, το αέρα και βεβαίως ήλιο. Σκοπελίτισσα είμαι. Αυτή είναι κάτι που έφτιαξε πριν λίγο χρόνια. Είναι εγώ με το φούστα που κάνει νύφες στη Σκόπελο. Οι Νορβηγούς και οι Έλληνες είχε πολύ ίδια. Έχουμε ένα χώρο που είναι μικρό, έχουμε πολύ νησιά, έχουμε παραλίες και τέτοιο, αλλά Νορβηγία το καλοκαίρι είναι κρύο. Παιδιά, εδώ κάτω μένει η Τζιλ. Γεια σας από μένα. Ελάτε να σας δείξω το στούντιό μας. I came on vacation in 2000, the year 2000, and as soon as I got to Skopelos, I felt like I was home. The people were so kind and generous, and I didn't want to leave. It broke my heart to leave the island. I'm from Washington, D.C., and we bring people from all over the world to either study or work on their own, professional artists, in ceramics, printmaking, and sculpture, painting. For instance, we have a sculptor here who is a professor from Pennsylvania who wants to continue his work, and he can't do that in the United States, so he wanted to be inspired by the culture. Are tied over there on a pier or a column, and in the morning the sun rises right behind you, and there's a very hard shadow that comes in here. So at 6:15 in the morning, the shadow is here. 7:30 here, 8 o'clock here, 8:30, 9:30, 10, 10:30, 11, and then it falls out. Okay, go like this. Take the sugar off the bottom, and then when the shadow is right there, put it down. Αυτά ρε παιδιά. Τι έγινε, για χαρά. Τώρα τα βγάλατε. Εδώ το παιδί τα έφερε. Εσύ τα έφερες. Εγώ κάνω συνεργασία με την Αλόνης, έχω 30 καΐκια. Και πότε ψαρεμέναν αυτά. Αυτά είναι σήμερα. Τον μεγάλο, γιατί τον έχεις βάλει χώρια τώρα. Αυτός κάνει επιθέσεις στους μικρούς. Παρότι είναι σε συνθήκες αιχμαλωσίας, όποιος δηλαδή έρθει, του επιτίθεται. Είναι μεγάλος και τους κάνει επιθέσεις. Γι' αυτό του αλλάξαμε, του κάναμε δωμάτιο ξεχωριστό. Να σε ρωτήσω κάτι. Να σε ρωτήσω και εγώ κάτι. Άντε, ρώτησε με. Πώς τα καταφέρατε εκεί πέρα στην Άρτα και κολλήσατε μέσα στις λάσπες και ήρθε τρακτέρ τελικά για να σας βγάλει. Ήταν νομίζω το κορυφαίο από όλα που έχετε κάνει. Θες να το θυμηθούμε. Βέβαια, βέβαια. Έφυγε, πάει.
Αυτό ήταν. Κολλήσαμε. Αρχίζουν οι μάταιες προσπάθειες. Τι κάνετε? Τι κάνετε, καλώς ορίσατε. Ζέστη εδώ, μάγειρας, Ναι, εδώ ο μάγειρας κάνει παραδοσιακά φαγητά. Τη δουλειά που τη μάθατε? Τη δουλειά την έχω μάθει από μικρό παιδί, είμαι από εδώ, από τη Σκόπελο. Σας άρεσε το μαγείρεμα δηλαδή? Μ' άρεσε το μαγείρεμα, με τον πατέρα μου ψαρεύαμε, μαγειρεύαμε. Πόσο χρόνο είσαι? 23. Μικρός, στα βάσανα. Μικρός, αλλά μου αρέσει η μαγειρική και είπα να ασχοληθώ. Βοηθός εδώ πέρα του μάγειρα, έτσι. Βοηθός του μάγειρα, από σχολή Βόλου. Καλύτερα Βόλο ή καλύτερα Σκόπελο? Σκόπελο βέβαια. Φύση, θάλασσα, φρέσκο ψάρι. Καράβι, καραβάκι, μες στην κορνίζα σου, πάρε με για ναυτάκι, στα μπλε ταξίδια σου. Βαρκούνες στο Αιγαίο και στο Ιωνίο, πάμε για το ωραίο και το αιώνιο. Εγώ έχω σπουδάσει στο Βόλο ηλεκτρολόγος εγκαταστάσεων, δούλευα εκεί σε εργοστάσια. Εγκαταστάσεις ξέρω κανονικά και εργαζόμουν, αλλά αγάπησα αυτή τη δουλειά για να μην χαθεί, όπως έλεγε και ο πατέρας μου, να μην χαθεί η τέχνη. Αυτή την τέχνη δεν την έκανε μόνο ο πατέρας μου, ήταν και ο παππούς μου. Ο παππούς μου ήταν στην Αμερική, είχε 2 καρνάγια, στην Τάμπα, Φλόριδα. Και τα παράτησε τα καρνάγια και έφυγε στη Σκόπελο. Αυτό εδώ στη φωτογραφία είναι ο πατέρας μου, που είναι του Κωνσταντούτσιο, το έχει πάρει στα χέρια του George Bush, που έχει πέσει στα χέρια του George Bush. Από μικρή μεγάλωσα σε ένα περιβάλλον καλλιτεχνικό και παρακολουθούσα τον πατέρα μαζί με τον παππού μου να εργάζονται και έμπαινα μαζί τους στο εργαστήριο. Και έτσι έχω μάθει αρκετά πράγματα μυστικά της δουλειάς. Παράλληλα σπουδάζω στο Βόλο και όποτε υπάρχει χρόνος στην περίοδο των διακοπών να ασχολούμαι και με τον μπαμπά μου με τα καράβια.
Χριστό, εσείς πώς ασχοληθήκατε εδώ με τα μαχαίρια? Εγώ ασχολούμαι από το 1941. Την έχω κλεμμένη τη δουλειά αυτή. Πού? Είχαμε κάτω σιδηρουργείο με τον αδερφό μου και απέναντι ήταν ένας γέρος μαχαιράς. Και εγώ άνοιγα το τζαμλίκι και αντανακλούσε τι έκανε μέσα και αμέσως την άρπαξε. Οι λαβές από τι είναι? Από κέρατο. Να η θήκη, πώς είναι? Ναι, είναι η αρχή αυτή. Η αρχή. Το σκίζω στη μέση, το σκαβδώνω, το κολλάω και μετά το εργάζομαι. Και γίνεται έτσι. Έχεις κατανάλωση, αλλά δεν έχεις κέρδος. Δεν βγάζεις... Αυτό έχει μια μέρα δουλειά. Αυτό εδώ μια μέρα δουλειά. 10 ώρες δουλειά. Και λεφτά πόσο? Αυτό 50 ευρώ. Και υλικά όμως τα 40 είναι δικά μου. Το ΤΟΣ, η 9χρονη κατάρα για κάθε δάσκαλο, αστυνομικό, γονέα, εριστικός και ετοιμόλογος, προσπαθεί να